Σήμερα παίζα FIFA 16 με τον Νικόλα. Ναι. Και στο Xbox 360. Είμαι λίγο βλάκας, αλλά εμπειράζει. Να κλείσει τα μάτια ο Νικόλας τώρα, δαμέ, και να του τύχει μια ομάδα. Επίσης και ο Μιχάλης το ίδιο. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ευκήκε Ιταλία, τούτη, εγώ τώρα. Και εδώ Βερόνα. Μην θωρείς. Δεν είδα. Νέθερλαντ, τούτη. Σίγουρα θα νικήσει και εγώ Βερόνα. Θέλουμε αλλαγές, να φωνήξεις κανέναν παίχτη. Οκ. Πάμε να παίξουμε. Πάει το κάτω. Εγώ είμαι τον μπλε το ξαγί. Εγώ είμαι μπλε πονοκέφαλος. Εγώ είμαι ο κότσινος, άρα πονώ πιο πολύ. Όταν βάλω τον γκολ θα πονεί ο Μιχάλης. Είναι Μιχάλη λογικά. Για το 1-0. Ναι. Άλλο λεπτό, επειδή είναι λίγο χαλασμένος ο Μοχλός. Ο Μοχλός είναι λίγο χαλασμένος και συνέχεια καμίνει. Έτσι κάνει και οι μπαταρίες. Είναι λίγο crazy. Μίσας. Δεν πολύ μιλάς. Είναι ο πύρσα τούτος. Πύρσας. Να βγάλει πύρσο. Ως τα γαρβουνάτα πύρσος. Κατάλαβες. Όχι, δεν Μπορεί να καταλαβαίνω. είναι ο παπάς του που θα βγάλει τα γαρβουνάτα πύρσος. Παπάς του. Μπορεί επειδή... Αλλά ρε, και τόσο... Μπορεί να το αρέσει και η μάπα μου. Λογικό. Θα τελειώνει. Τελειώνω, το βάλω στον γκολ. Ναι ρε, σιγά να μην βάλει τον γκολ μάνι. Εδώ και τη μάπα ξανά. Μάνι. Νομίζω ότι θα προλάβουμε. Να προλάβουμε. Τι πράγμα να προλάβουμε. Να κάνουμε. Ναι, να προλάβουμε. Να μην ξεκινήσουμε το βίντεο, να μην προλάβουμε ρε. Εγώ πάντα ελέγχω την ώρα στα βίντεο. Όχι. Ενώ τα άρφη του. Εγώ συγκεντρώνω Τι εδώ. λογικά ονόματα, φίλε. Λοιπόν, θέλω να ξέρετε ότι εγώ και ο Μιχάλης παίζουμε μάπα μαζί και από το 1-0 που να φάει γκολ! Γκολ! Έβαλε το Πελισίερ. Πολλά πέλος. Φυσιολογικό Δεν είναι νόημα. το πανηγυρισμό. Άντε τελειώνε, πάτε, δεν θα προλάβουμε. Όπα, πάσα, ξανά, πάσα, τα κουνάκι, πάσα, μπράβο ρε, πάσα, μπράβο, πάσα, πάσα ρε. Τι είναι αυτό το κύκλαινο πράγμα. Α, ναι, τούτο που βάζει γκολ. Όχι, όχι, άβλαβες. Σόι και αυλάβες εμείς. Πάσα ρε, ξανά πάσα. Γκολ, πάσα. Κολπάσα. Κολπάκια εννοείς. Χαχα, να μου είχες. Νομίζω είναι πάνω από εδώ. Πρέπει να καίεις τον Άγια. Αλλά και εμένα είναι καλή εν τούτη. Ναι ρε, πολλά Είναι καλή ρε. πολλά καλή ομάδα σου. Είναι καλύτερη που δική σου. Τι λαλείς ρε, μας είναι για ομάδας. Ομάδας. Ναι. Όχι, καταραστήνει άλλα. Ομάδας ένισε. Γιατί μου λάλλεις το σύνορα να τη μια ομάδα. Τα σύνορα. Σε 5 ώρες. Ομάδα, πέντε για ώρες. σου ομάδα. Τα 5 ώρες δεν έχει που μιλάμε. Ξέχασα να σας πω κάτι που μου λέει ο Μιχάλης. Για σου ομάδα. Ναι, έτσι του Ένα Will τούτος. Να πάεις πω Will τώρα. Άντε ρε Will. Κεφαλίτσα. Δικό μου. Εγγύλεις με την κεφαλή. Ενώ β' τούτος. Δείτε μια φασούδα. Εκόψαμε το βίντεο. Να το κόφκουμε κάπως. Μα- Στο. Κάπως με μαγικά.
Stop! Λάθος! Ξαναχάμε το! Λάθος γύρισμα! Πώς γίνονται στο δακάτε τους. Στο δακάτε τους. Ναι. Δακάτε τους. Δεν θα ψήσασαι. Σοβαρά πήξε με μπομπάρτα. Πάνω μου. Σουτ! Όχι. Έξω! Όχι! Βράθηκε εδώ κάρκα. Δέτε το! Δε. Μα είναι και τούτη φάση. Πάρ' το πίσω. Δείτε. Δείτε, είναι στημένο το παιχνίδι. Πολύ στημένο. Να την μπάλα. Όχι. Να δείτε ξανά. Δείτε. Δείτε φάση. Είδες. Δείτε ξανά φάση. Είδες που έκατσε. Δείτε φάση. Δε που έκατσε. Δεν έχει τέτοιο πράγμα. Ζούμε. Να ξέρετε πως θα βάλω γκολ τώρα. Τέγια στημένο. Εφάμε και κότσινη. Τέλεια. Χοπλάγια. Συμπράβο. Δώσ' τούτη. Άντε, καθήκαμε επίθεση. Τσιλαλούσι, οι γιαγιάδες, κοντές. Δώσ' τι. Γιαγιούλα! Θα κάνω καμιά μπελάρα τώρα, παιδιά. Τι να φάει, δε. Δεν Νομίζω μπορεί να ότι θα φάει. μετανιώσει. Δεν μπορεί να φάει. Ω Μιχάλη ρε Ζήλη, βλέπουν μας. Γκολ. Έτω κι εγώ. Άντε παίζω. Κρατώ την μπάλα εγώ εδώ. Πήγαινε. Σέντρα. Τι είναι το. Σιωτ. Σιωτ. Να μέσα που έπαιρνε να κάνει κεφαλιά και βρω να σύστας του. Τι κάνεις. Μιχαλάκη. Τι ακριβώς κάνεις. Θέλω να παίξουμε πέναρτι. Έλα. Γκολ. Ήθελα να παίξουμε πέναρτι. Ναι, εντάξει. Δείτε φάση. Πού πάει τρεποτάρι, πού πάει. Μπράβο ρε. Τέλειωσε, θα το... Να κάνουμε ένα άλλο βίντεο, δεύτερο μέρος για συνέχεια. Ναι. Πέναρτι. Άντε. Γεια.